ομιλητών μας, η κυρία Τζάκρη. Μόλις βγήκε. Κυρία Τζάκρη, μας ακούτε? Μπορείτε να ενεργοποιήσετε το μικρόφωνο σας? Θα ξανακάνουμε την προσπάθεια όπως έγινε και πριν. Θα επιμείνουμε ωστόσο, Στέφανα, αν και έχεις δώσει ήδη μια απάντηση, σε σχέση με τις αριστερές αξίες και το πώς αυτές μπορούν να διαφυλαχθούν με την ένταξή μας στο Ευρωπαϊκό Δημοκρατικό Κόμμα. Έχουν φτάσει πολλές ερωτήσεις μελών μας σε σχέση με αυτό. Και αν πιστεύεις ότι υπάρχει ο κίνδυνος σε σύμπλευση με την ομάδα του Ευρωπαϊκού Φιλελεύθερου Κέντρου, θα μπορούσε να δημιουργήσει ιδεολογικό πρόβλημα σε αριστερά μέλη του κινήματος Δημοκρατίας. Όχι, καθόλου. Το αντίθετο. Νομίζω ότι οι πολιτικές μας είναι απολύτως πιστικές και δεν έχουν να φοβηθούν τίποτα. Δεν νομίζω ότι πρέπει να φοβηθούμε τον διάλογο με ανθρώπους που έχουν μια πιο φιλελεύθερη προσέγγιση στην λειτουργία της αγοράς. Και επαναλαμβάνω, άλλο νεοφιλελεύθερη που σημαίνει ιδιωτικοποίησης και καμία ρύθμιση και άλλο ελευθερία στην δυνατότητα ενός συμπολίτη μας να μπορεί να έχει ιδιωτική πρωτοβουλία και να ανταγωνιστεί επί ίσης όρης μέσα σε μια αγορά. Νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι σε αυτό, εκτός αν υπάρχει κάποια αναλλακτική που δεν τη γνωρίζουμε. Λοιπόν, ή θα κοιτάξουμε την εφαρμοστέα πολιτική με ρεαλιστικούς όρους ή θα μείνουμε σε όρους που ανήκουν στο παρελθόν. Να μην έχουν καμία αμφιβολία. Σέβομαι απόλυτα τους ενδιασμούς, αλλά υπάρχει μεγάλη σύμπνοια ακόμα και με τα άλλα κομμάτια, στο πούμε, του Renew, πέρα από το Δημοκρατικό Κόμμα, στο γεγονός ότι πρέπει να υπάρξει ρύθμιση σε μια αγορά για να είναι εύρυθμη. Το ζήτημα, ξέρετε ποιο είναι? Το ζήτημα είναι ότι δεν έχει κάθε χώρα το ίδιο σημείο κίνησης. Είναι λίγο διαφορετικό σημείο κίνησης, ακόμα και η Ιταλία είναι από ότι. Άρα το ζήτημα είναι εμείς πώς φτάνουμε σε αυτό το σημείο όταν έχουμε μια κρατικοδίαιτο καπιταλισμό για τους πολύ λίγους. Εκεί λοιπόν πιστέψτε με ότι ακόμα και αυτό το φιλελεύθερο κέντρο μέσα στο Renew θα είναι μαζί μας στο πώς πρέπει να πατάξουμε τα καρτέλ, στο πώς πρέπει να φύγει η ολιγαρχία από την ζωή της χώρας μας, στο πώς πρέπει να υπάρχει κράτος δικαίου, στο πώς πρέπει να έχουμε πράσινη μετάβαση, να επενδύσουμε στην ηλεκτρική ενέργεια παρεμβατικά κτλ. Λοιπόν, άρα φανταστείτε αντί να έχουμε ενδιασμούς για τη συνομιλία με εκείνους, φανταστείτε να είναι εκείνοι σύμμαχοί μας στις προτάσεις που φέρνουμε στην Ελλάδα. Αυτό πάει να πει επιτυχία σε εξωτερική πολιτική. Το ίδιο θέμα έχουμε πάλι με την κυρία Τζάκρη. Κυρία Τζάκρη, αν προσπαθείτε να συνδεθείτε από υπολογιστή, ίσως να μην μπορεί να υποστηρίξει πλήρως τις λειτουργίες του Space, ώστε να μπορέσετε να μιλήσετε. Οπότε, μέχρι να αποκαταστήσουμε πάλι το πρόβλημα με την κυρία Τζάκρη, Ελένη. Από ό,τι καταλαβαίνω, κυρία Τζάκρη δεν την βλέπω να γίνεται τομεάρχης ψηφιακής πολιτικής στο κόμμα της, στο κίνημα Δημοκρατίας. Μάλλον έχει σίγουρα πολλά να προσφέρει και σε άλλους τομείς. Ελένη, θέλεις να κάνεις την επόμενη ερώτηση στον πρόεδρο? Ναι, φυσικά. Λοιπόν, η επόμενη. Το Ευρωπαϊκό Δημοκρατικό Κόμμα είναι σύμφωνο με το νεοφιλελεύθερο μοντέλο στην οικονομία? Ασπάζεται το οικονομικό πρόγραμμα του Μακρόν? Ο Μακρόν κρατικοποίησε την ΔΕΗ τους. Εντάξει, λοιπόν, άρα να μιλάμε επί πρακτέου και όχι επί θεωρητικής κατηγορίας. Λοιπόν, το γεγονός ότι στο ασφαλιστικό αναγκάστηκε να πάρει δύσκολες αποφάσεις, λυπάμαι που το λέω, αλλά δεν θεωρώ ότι οι επιλογές του ΣΥΡΙΖΑ ήταν πολύ διαφορετικές επί κυβέρνησης. Λοιπόν, άρα ας είμαστε ειλικρινείς. Ξέρετε πώς θα μπορέσουμε να έχουμε τις, ας το πούμε, αριστερές πολιτικές που θέλουμε να έχουμε? Εάν είμαστε η χώρα που παράγει πράγματα, αν είμαστε η χώρα που έχει κράτος δικαίου, αν είμαστε ανταγωνιστικοί, έτσι θα μπορέσουμε να έχουμε πολιτική που να μπορεί να έχει ένα αναδιανεμητικό σύστημα στο ασφαλιστικό της. Αυτή τη στιγμή είμαστε μια χώρα σε συρρίκνωση.
κι εμείς. Τι πρέπει να κάνουμε? Εάν δεν μπορέσουμε να παράγουμε υπεραξία, θα είναι μια από τα ίδια στο μέλλον. Υπάρχει μια πραγματικότητα στην οικονομία και στο πώς κάποιος διαχειρίζεται τα δημοσιονομικά μιας χώρας. Αλλά επαναλαμβάνω, δεν είμαι εδώ να δικαιολογήσω τον Μακρόν ή τον κάθε Μακρόν, αλλά αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι εμείς έχουμε τη δικιά μας φιλοσοφία, έχουμε άλλο σημείο κίνησης ως χώρα και αυτό που είπα στην Θεσσαλονίκη όταν παρουσίασα το οικονομικό πρόγραμμα ισχύει απόλυτα και το Δημοκρατικό Κόμμα, στο οποίο δεν ανήκει, επαναλαμβάνω, ο Μακρόν, εντάξει, είναι αυτό το οποίο στο οποίο συμφωνούν απόλυτα, ότι εάν δεν επενδύσουμε θα χρεοκοπήσουμε. Με μαθηματική ακρίβεια. Δεν είναι δυνατόν να είναι μια χώρα η οποία συρρικνώνεται, η οποία έχει τεράστιο χρέος και η οποία έχει ρεκόρ ελλημάτων και δεν έχει δικαιώματα και δημόσια αγαθά όπως είναι η υγεία και η παιδεία, εντάξει, και δεν έχει ανταγωνιστική παιδεία με όρους συμμετοχής στις εξελίξεις για το μέλλον, καταλαβαίνετε ότι δεν είμαστε σε καλή θέση ως χώρα. Καταλαβαίνετε ότι είμαστε σε μια πολύ εύθραστη βάση ως χώρα. Άρα λοιπόν εμείς έχουμε ένα άλλο σημείο κίνησης από άλλες χώρες. Προφανώς υπάρχουν δημοσιονομικοί περιορισμοί εγκάρσιοι στην Ευρώπη, αλλά μην βαφτίζουμε όλους με μία ταμπέλα επειδή νομίζουμε ότι αυτό είναι η αλήθεια. Η αλήθεια είναι στην εφαρμοστέα πολιτική και είναι στις αξίες. Λοιπόν, εάν ο Κυριάκος Μητσοτάκης που είναι δήθεν νεοφιλελεύθερος, ενώ στην πράξη εφαρμόζει μια πολύ στιγνή δεξιά πολιτική. Σας ακούμε, κυρία Τζάκρη. Πολύ καλά τώρα. Μόλις ολοκληρώσει ο πρόεδρος, περνάμε αμέσως. Παραλίγο να χάσω τη θέση του Τμήματάρχη Εξωτερικής Πολιτικής, ρε φίλε. Τι γίνεται? Λοιπόν, αλλά να σας πω κάτι. Εγώ είδα τον Κυριάκο Μητσοτάκη να κάνει κολοτούμπα στα δύο φύλλα με το που βγήκε ο Τραμπ. Εγώ δεν είδα τον Μακρόν να κάνει κολοτούμπα σε αυτό. Το αντίθετο. Λοιπόν, είναι πολύ μπροστά στα κοινωνικά δικαιώματα και στο τι πρέπει να κάνουμε εκεί πέρα. Λοιπόν, επαναλαμβάνω, είναι ένα πράγμα ο κάθε ηγέτης μιας χώρας, είναι άλλο ένας χώρος ο οποίος έχει μια ιστορία από το 2004, ο οποίος απευθύνεται σε ένα φιλοευρωπαϊκό αλλά πιο σύγχρονο μοντέλο με κοινωνική ευημερία και αλληλεγγύη και παρεμβατικότητα. Είναι ακριβώς οι αξίες που έχουμε εμείς. Υπάρχουν διαφοροποιήσεις. Είπα λίγες πριν, σας είπα ας πούμε, για τη στάση στην Παλαιστίνη που θα πρέπει εμείς να είμαστε πολύ πιο ενεργοί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο για αυτά τα ζητήματα. Είδατε τον κύριο Μητσοτάκη να χασκογελά στο Ισραήλ λες και δεν έχει γίνει τίποτα πριν από λίγες εβδομάδες. Νομίζω ότι είναι θετικό εμείς να είμαστε στο Παρίσι, στις Βρυξέλλες, στο Στρασβούργο και να έχουμε φωνή μέσω ενός σημαντικού κόμματος στην Ευρώπη, αντί να βασιζόμαστε, ξέρετε, στην καλή προαίρεση άλλων κομματικών σχηματισμών που μόνο καλή προαίρεση δεν έχουν προς εμάς. Κυρία Τζάκρη, δεν χάσατε τον τομέα. Μάλλον είμαστε έτοιμοι να σας ακούσουμε. Ίσα που πρόλαβα, νομίζω. Παραλίγο να τελειώσει το Space απόψε. Μπορούμε να το συζητήσουμε και αυτό. Καλησπέρα. Πώς θέλετε να το πάμε? Θέλετε να κάνω ένα εισαγωγικό σχόλιο? Θέλετε να προχωρήσουμε απευθείας ερωτήσεις? Ας πω δύο λόγια, νομίζω, καλύτερα αρχικά. Νομίζω όμως ότι ο πρόεδρος τα έχει καλύψει πλέον όλα. Κοιτάξτε, νομίζω ότι ζούμε σε μια συγκυρία ασύμμετρων και διαρκώς μεταβαλλόμενων απειλών. Μόλις μέσα σε 5 μέρες έχουμε απώλειες στο χρηματιστήριο 10 τρισεκατομμυρίων. Έχει πέσει ουσιαστικά το παγκόσμιο οικονομικό σύστημα. Και όλες οι χώρες σχεδόν του πλανήτη έχουν επιβάλει μεταξύ ημών και αλλήλων αμοιβαίους δασμούς. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για την ευστάθεια και του ελληνικού και του ευρωπαϊκού πολιτικού συστήματος. Και είναι προφανές ότι το κίνημα Δημοκρατίας γεννήθηκε και οργανώνεται ως συντεταγμένο πολιτικό κόμμα, και αυτό το αποδεικνύουμε καθημερινά, και όχι ως ένα κόμμα διαμαρτυρίας. Αυτό σημαίνει ότι και οι δράσεις μας, αλλά και η φωνή μας, θα πρέπει να αντιμετωπίζουν όλο το μέτωπο αυτού του οικονομικού κατεστημένου, το οποίο ασκεί καθολικό έλεγχο και στην ενημέρωση, όπως βιώνουμε καθημερινά. Αυτές τις μέρες νομίζω ότι διαπιστώνουμε πάρα πολύ έντονα το πόσο λαθεμένες επιλογές έκανε το Διευθυντήριο της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, αμφίπλευρα και προς τις ΗΠΑ και προς τη Ρωσία, αφού χάσαμε και το φτηνό φυσικό αέριο από τη Ρωσία και τις φτηνές πρώτες ύλες και μας έβαλαν και δασμούς, είπα, και έχουμε μπλέξει και σε ένα πόλεμο στην Ουκρανία, που εξαιτίας αυτού, λόγω των υπαναχωρήσεων της Αμερικής,
προχωράμε και σε ένα εξοπλιστικό πρόγραμμα μαμούθ 800 δισεκατομμύριων. Βλέπετε λοιπόν εσείς κάποια διορατικότητα σε αυτό, γιατί εγώ δεν βλέπω καμία. Την ίδια στιγμή βιώνουμε τη σκληρή αντίδραση της αντίληψης και του Λαϊκού Κόμματος, όπως εκφράζεται και στην Ελλάδα με τον Κυριάκο Μητσοτάκη, ακόμη και για τα αυτονόητα για ένα κράτος δικαίου, όπως το βιώνουμε τουλάχιστον εμείς σαν κρίση με το έγκλημα των τεμπών αυτό το διάστημα. Αντιμετωπίζουμε μια κυβέρνηση η οποία απροκάλυπτα συγκαλύπτει. Σε λίγο νομίζω ότι θα έχει το θράσος να απαιτήσει και συγγνώμη από τους συγγενείς των θυμάτων, έτσι όπως το πάνε. Απίστευτα πράγματα συμβαίνουν και με το απόρρισμα του ΕΔΑΣΑΜ και τις πιέσεις που λένε ότι δέχονται τα μέλη του. Απίστευτα πράγματα λέγονται στις τηλεοράσεις, όπως η δηλώση Παπαδημητρίου ότι δεν σκοπεύει να αυτοκτονήσει και ότι θα το πάει μέχρι τέλους. Και όλα αυτά αποτελούν ένα εκρηκτικό μείγμα που καθιστά επιτακτική τη διεθνοποίηση της δικής μας φωνής, που είναι η φωνή των πολιτών, είναι η φωνή της κοινής λογικής. Και σε τελική ανάλυση, και είναι και η απέτηση του λαού μας για μια βαθιά τομή στα πολιτικά πράγματα της χώρας. Η ενημέρωση που λάβατε και λάβαμε από τον πρόεδρό μας, τον Στέφανο Κασσελάκη, ξεκινά από την πολύ σημαντική και όχι τυχαία επισήμανση του έργου που επιτελεί η ομάδα των κοινοβουλευτικών εκπροσώπων του Κινήματος Δημοκρατίας, και η οποία, όπως και οι αριθμοί αποδεικνύουν, είναι πιο παραγωγική από όλα τα κόμματα και όλες τις κοινοβουλευτικές ομάδες, όπως αυτές διαμορφώθηκαν στις εκλογές του 2023, αλλά και μετά από αυτές. Αυτή η ομάδα, λοιπόν, από την πρώτη στιγμή που ιδρύθηκε το Κίνημα Δημοκρατίας, αλληλεπιδρά με τα μέλη μας και την κοινωνία των πολιτών, παρεμβαίνει, προτείνει λύσεις και αναλαμβάνει πρωτοβουλίες, όπως κάναμε και με τη σύνταξη κατηγορητηρίων για 10 πολιτικούς υπευθύνους για το έγκλημα των τεμπών. Ζούμε όμως και κάτι εξήμορο. Παρά το γεγονός ότι στις ευρωεκλογές του 2023, με πρόεδρο του Στέφανο Κασσελάκη, ο ΣΥΡΙΖΑ εξέλεξε 4 ευρωβουλευτές και αναδείχθηκε δεύτερη πολιτική δύναμη στην Ελλάδα, σήμερα να μην έχουμε βουλευτική εκπροσώπηση στο Ευρωκοινοβούλιο. Και έτσι είχαμε 2 επιλογές. Η μία να περιμένουμε τις επόμενες ευρωεκλογές για να βγάλουμε εμείς ευρωβουλευτές, και η άλλη να ανοίξουμε δρόμο μέσα στο εφιστάμενο Ευρωκοινοβούλιο, ώστε να ακουστούν οι προτάσεις μας σε ευρωπαϊκό επίπεδο, τώρα που η Ευρώπη και η Ελλάδα τις έχουν πιο πολύ ανάγκη από ποτέ. Έτσι λοιπόν, θα έλεγα και με δεδομένες τις ευρωκοινοβουλευτικές ομάδες, θα έπρεπε να επιλέξουμε τον καλύτερο δυνατό σύμμαχο, ο οποίος δεν συμπεριλαμβάνει στους κόλπους του, βέβαια, όπως αντιλαμβάνεστε, ευρωβουλευτές των συστημικών κομμάτων που οδηγούν την Ελλάδα στον γκρεμό, τα τέμπη στη συγκάλυψη και τα κοινωνικά μας αιτήματα σε ακινησία. Πώς μπορούσαμε, για παράδειγμα, φανταστείτε το, να προχωρήσουμε στο ΛΕΦΤ ή στο Λαϊκό Κόμμα, να προσχωρήσουμε, ή στους ΠΕΣ. Αυτοί θα μας έβαζαν μεγαλύτερο θυγαστήρα από αυτό που εν Ελλάδα οι εκπρόσωποι τους παλεύουν καθημερινά να μας επιβάλλουν. Πού να πάμε με το ΠΕΣ του Ανδρουλάκη που ξέπλυνε τον Τριαντόπουλο με ένα πλημέλημα, με το ΛΕΦΤ της Νέας Αριστεράς και τον ΣΥΡΙΖΑ που κατάργησαν κάθε έννοια νομιμότητας απευθείας μετά την εκλογή του Κασσελάκη, ή με το Λαϊκό Κόμμα με το οποίο μας χωρίζει άβυσσος? Πάμε λοιπόν να πούμε μια αλήθεια. Είναι το Ευρωπαϊκό Δημοκρατικό Κόμμα κάτι με το οποίο ιδεολογικά ταυτιζόμαστε ή και προγραμματικά, θα σας έλεγα εγώ? Όπως μας απάντησε ήδη και ο πρόεδρος, νομίζω πάρα πολύ εύγλωτα, ευθέως όχι, δεν ταυτιζόμαστε. Είναι δεκάδες τα σημεία στα οποία συμφωνούμε όμως με το μανιφέστο των Ευρωπαίων Δημοκρατών και δεκάδες τα σημεία με τα οποία διαφωνούμε. Γιατί εκ των πραγμάτων εμείς ζούμε σε μια ιδιαίτερη γωνιά του πλανήτη και αντιμετωπίζουμε επί δεκαετίες την τουρκική απειλή εξ Ανατολών και την κατοχή της Βόρειας Κύπρου, και σε αυτά το εθνικό συμφέρον έρεται υπεράνω οποιοδήποτε ευρωπαϊκού συσχετισμού, όπως νομίζω που καταλαβαίνουμε όλοι. Για παράδειγμα, θα αναφέρω μερικά μόνο σημεία θεσμικής ανασυγκρότησης της Ευρώπης, με τα οποία αναφέρθηκε και ο πρόεδρος και νομίζω ότι συμφωνούμε όλοι. Όπως τη δυνατότητα εκλογής του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Ένωσης από ευρωπαϊκούς καταλόγους κοινούς σε όλες τις ευρωπαϊκές χώρες, το να χορηγηθεί στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο ένα γνήσιο δικαίωμα νομοθετικής πρωτοβουλίας, και εμείς, σαν Κίνημα Δημοκρατίας, θα προτείνουμε το δικαίωμα της λαϊκής νομοθέτησης, ώστε να ενθαρρυνθεί η πρωτοβουλία των Ευρωπαίων πολιτών. Άρα, ορίστε πού μπορούμε να συμβάλλουμε και εμείς ως Κίνημα Δημοκρατίας. Πρέπει να εξασφαλιστεί η διαφάνεια στη χρηματοδότηση των πολιτικών κομμάτων και των εκλογικών εκστρατιών και να απαγορευτεί η διεθνής παρέμβαση μέσω του διαδικτύου και των μεγάλων διεθνών μηντιακών ομίλων. Νομίζω ότι είναι ένα θέμα που πρέπει να δούμε. Το καθεστώς της ευρωπαϊκής ηθαγένειας, που θα είναι πάντα βασισμένο βέβαια στις υπάρχουσες συνθήκες, το ενιαίο δηλαδή ευρωπαϊκό διαβατήριο, που είναι ένα ζήτημα που υπάρχει στο διάλογο στη δημόσια σφαίρα εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Και νομίζω ότι μπορούμε να δούμε πώς να εναρμονίσουμε τις ευρωπαϊκές πολιτικές μετανάστευσης και ασύλου, κάνοντας πράξη την αλληλεγγύη μεταξύ των κρατών μελών, με βάση τις πραγματικές τους δυνατότητες, γιατί αυτό προς ώρα σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι μόνο λόγια και καθόλου πράξη. Κυρία Τζάκρη,
Αναφερθήκατε ήδη στο διεθνές περιβάλλον και υπάρχει μία από τις ερωτήσεις που έχουν τεθεί από τα μέλη μας, η οποία αφορά τη γενοκτονία που συντελείται αυτή τη στιγμή από το Ισραήλ στην Παλαιστίνη. Μιλήσατε και για μεταναστευτικές ροές, οπότε υπάρχει η αντιστοιχία με τα θέματα που θέσατε και έχουν ζητήσει τα μέλη να δουν ποιες είναι οι θέσεις του Ευρωπαϊκού Δημοκρατικού Κόμματος για τη γενοκτονία που συντελείται από το Ισραήλ στην Παλαιστίνη. Κοιτάξτε να δείτε. Να πούμε καταρχάς ποιες είναι οι δικές μας θέσεις, γιατί πρέπει να το καταστήσουμε σαφέστατο αυτό και να μην έχουμε, αν και αναφέρθηκε ο Πρόεδρος, έτσι. Πρέπει όμως να το λέμε καθημερινά πάρα πολύ καθαρά, ότι εμείς ήμασταν ένα από τα λίγα κόμματα που σε επίπεδο ηγεσίας, να το πω κατά αυτή την έννοια, ο Πρόεδρος μας επισκέφθηκε τη Γάζα, έτσι, και όχι το Ισραήλ, κατά τη διάρκεια αυτής της, της εμφύλιας, της ανθρωποκτονίας που συντελέστηκε σε αυτό το χώρο. Από εκεί και πέρα, βεβαίως, θέλω να πω ότι η θέση μας είναι ξεκάθαρη. Είμαστε σταθερά υπέρ της εφαρμογής των αποφάσεων του ΟΗΕ, οι οποίες περιλαμβάνουν την ύπαρξη ελεύθερου Παλαιστινιακού κράτους, το οποίο βέβαια πρέπει να φροντίσει να μην είναι ορμητήριο τρομοκρατών και να έχει καλή γειτονία με όλα τα υπόλοιπα κράτη. Έχει συμβεί εκεί μια τρομακτική, τρομερή ανθρωπιστική κρίση και δεν μπορούμε να κλείνουμε τα μάτια σε αυτό το έγκλημα. Και αν παρακολουθήσουμε βέβαια όλοι το μανιφέστο του Ευρωπαϊκού Δημοκρατικού Κόμματος, θα δείτε ευθαρσώς ότι μιλούν ξεκάθαρα για την ειρήνη στην περιοχή, η οποία προϋποθέτει βεβαίως και την διασφάλιση αυτού που σας είπα προηγουμένως, την ύπαρξη δηλαδή ελεύθερου Παλαιστινιακού κράτους από τη μια, από την άλλη πλευρά το Ισραήλ, αυτό δεν αμφισβητείται όπως αντιλαμβάνεστε, γιατί μόνο σε αυτή τη βάση μπορεί να εδραιωθεί η ειρήνη στην περιοχή. Νομίζω ότι σε αυτό το θέμα απολύτως ταυτιζόμαστε και είμαστε από τα λίγα κόμματα, στη χώρα μας θα μιλήσω, πρώτα απ' όλα στο εσωτερικό μας, που έχουμε τόσο καθαρές θέσεις για το ζήτημα αυτό και ενδεχομένως οι Ευρωπαίοι Δημοκράτες είναι και από τις λίγες ευρωπαϊκές οικογένειες και ευρωπαϊκά κόμματα, τα οποία έχουν επίσης από την πλευρά τους πολύ καθαρές θέσεις στο θέμα αυτό. Γιατί είδατε τι λέει το ΠΕΣ, τη μια το λέει έτσι, την άλλη αλλιώς. Είδατε τι λέει το Λαϊκό Κόμμα, τη μια έτσι και την άλλη αλλιώς. Και νομίζω ότι σε αυτή την άποψη, οι απόψεις μας είναι αμφότερες, πολύ εναργείς, σαφείς και καθαρές και νομίζω ξεκάθαρες. Έτσι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει σύγχυση ως προς αυτό το θέμα. Χρήσιμη παρέμβαση. Έχουμε ξανά τον Πρόεδρο μαζί μας και μιας και είμαστε στο διεθνές περιβάλλον, υπάρχει... Να πω κάτι πάνω στην Παλαιστίνη, μου επιτρέπεις. Σας διαβάζω από το μανιφέστο τους που λέει: στην πραγματικότητα δεν θα υπάρξει διαρκής ειρήνη χωρίς την αναγνώριση του νόμιμου δικαιώματος του Παλαιστινιακού λαού σε έδαφος και κράτος. Ούτε θα υπάρξει διαρκής ειρήνη αν ο Παλαιστινιακός λαός και η Παλαιστινική αρχή δεν αναγνωρίσουν το κράτος του Ισραήλ και την ασφάλειά του. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό είναι μια απολύτως ξεκάθαρη θέση, η οποία είναι ακριβώς η θέση στην οποία έχουμε υποστηρίξει εδώ και καιρό και εμείς και εδώ, και νομίζω ότι και όταν ήμουνα στο ΣΥΡΙΖΑ και τώρα. Η ερώτηση όμως είναι αυτό το πώς εφαρμόζεται στην πράξη μετά από αυτό που έχει κάνει το Ισραήλ στη Γάζα. Και αυτό που γίνεται αυτή τη στιγμή επίσης στη Γάζα, γιατί να ξέρετε ότι η κατάσταση πάει το κακό στο χειρότερο εκεί πέρα. Αυτό το ζήτημα, το γεγονός ότι δεν παρουσιάζεται πλέον στα διεθνή μέσα ενημέρωσης όπως θα έπρεπε, με ανησυχεί πάρα πολύ. Αλλά η απουσία από τον δημόσιο διάλογο σε αυτό και από τα ευρωπαϊκά φόρα σίγουρα δεν είναι λύση. Πρέπει να βγούμε μπροστά σε αυτό το θέμα με ανθρώπους οι οποίοι είναι πιο κοντά στα πιστεύω μας και ας μην υπάρχει η ίδια ένταση στη θέση αυτή τη στιγμή. Στο διεθνές περιβάλλον εστιάζει και η επόμενη ερώτηση, Στέφανε, σχετικά με το ουκρανικό ως κίνημα. Κατά πόσο εναρμονίζονται οι θέσεις μας με τις θέσεις του Ευρωπαϊκού Δημοκρατικού Κόμματος απέναντι στο ουκρανικό ζήτημα. Θοδώρα, θες να απαντήσεις? Για το ουκρανικό. Κοιτάξτε, είπα ήδη κάτι, ότι η δική μας θέση είναι ότι θέλουμε πολυδιάστατη ευρωπαϊκή πολιτική. Αλλά με συγχωρείτε, η ευρωπαϊκή ηγεσία είναι κοντόφθαλμη όταν η Ρωσία της έκοψε ήδη το φτηνό φυσικό αέριο και τις πρώτες ύλες, όπως ήδη είπα, και ταυτόχρονα τρώσκε τους δασμούς από τις ΗΠΑ επειδή στήριξε στην πολιτική του ΝΑΤΟ στην Ουκρανία. Τότε, όταν συμβαίνουν όλα αυτά συγχρόνως, δεν είσαι και πολύ εμπνευσμένη η πολιτική ηγεσία. Γι' αυτό λέμε ότι συμφωνούμε ότι πρέπει να προωθήσουμε την εκλογή Προέδρου απευθείας από τους λαούς της Ευρώπης
Και επιτρέψτε να σας πω, σε αυτό πάνω το θέμα, επειδή συνάδει και με το πρόγραμμα των 800 δισεκατομμυρίων ευρώ, έτσι, το οποίο είναι αυτή τη στιγμή στην επικαιρότητα και για το οποίο συζητούν αυτή τη στιγμή και τα κράτη και οι κυβερνήσεις και οι πολίτες όλων των χωρών. Κοιτάξτε, πρέπει να δούμε εδώ ότι όλο αυτό το πρόγραμμα είναι συνεπακόλουθο της απόφασης της Ευρωπαϊκής Επιτροπής και η συνεπακόλουθο μάλλον απόφαση Ευρωπαϊκής Επιτροπής για χαλάρωση των κανόνων, των δημοσιονομικών κανόνων για τη δημιουργία δημοσιονομικού χώρου 850 δισεκατομμυρίων ευρώ. Σε αυτό το πλαίσιο, τα κράτη-μέλη θα αναπτύξουν μια ευρωπαϊκή άμυνα. Βέβαια, κανείς δεν μπορεί να μιλήσει για μια ενιαία ευρωπαϊκή άμυνα, αλλά για επιμέρους προσπάθειες των κρατών μελών μέσα από ομολογιακά δάνεια και αδανικά. Πρέπει να το ξεκαθαρίσουν, γιατί τα χρήματα δεν υπάρχουν. Και επίσης πρέπει να λάβουμε κάτι υπόψη μας, ότι αυτή τη στιγμή η χώρα μας, σε αυτή τη συγκυρία, προσέρχεται με διαλυμένη την αμυντική της βιομηχανία, χωρίς μεγάλες δυνατότητες να εισέλθει σε κοινά αμυντικά προγράμματα με άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Αυτή η πολυδιαφημισμένη παραγγελία των Μπελαρά ή των τριών Μπελαρά, τουλάχιστον η τέταρτη δεν έχει παραγγελθεί ακόμη, καθώς και η ευσπεσμένη απόκτηση των Ραφάλ, που ήδη κόστησαν στη χώρα μας πολλά δισεκατομμύρια. Δεν συνοδεύτηκε από κινήσεις αποκλεισμού της γείτονος, από απόκτηση όπλων όπως η πύραυλη Μετεώρ, τους οποίους τώρα διαπραγματεύεται και η Τουρκία, στερώντας από τη χώρα μας, αν θέλετε, ακόμη και αυτό το επεκτεθέν πλεονέκτημα. Επίσης, παράλληλα η Τουρκία διεκδικεί να εισέλθει σε όλα τα ευρωπαϊκά αμυντικά προγράμματα. Γεγονός που θα πρέπει να αποτραπεί εν ώψη και της διαρκούς απειλής του casus belli, πολύ γνωρίζουμε, και εν ώψη και όλων αυτών των διαρκών προκλήσεων από πλευρά της. Δείτε πρόσφατα την αδυναμία πόντισης ενός καλωδίου για την ηλεκτρική σύνδεση μεταξύ Ελλάδας και Κύπρου και την αδυναμία απάντησης από μια αδύναμη εθνικά κυβέρνηση που διελισταίνει σε μια οδυνηρή για τη χώρα φιλανδοποίηση, όταν δηλαδή δεν ασκείς ουσιαστικά τα κυριαρχικά σου δικαιώματα που απορρέουν από το διεθνές δίκαιο και ρωτάς τη γειτονική χώρα που έχει την παράδειγμα την Τουρκία για αν θα έχεις τη δυνατότητα να τα ασκείς. Αυτό όπως αντιλαμβάνεστε και όπως το λένε κάποιοι αναλυτές, για παράδειγμα ο Ροζάκης, είναι γνωστός. Υπήρξε υφυπουργός εξωτερικών των κυβερνήσεων Σιμίτη, είναι ένας επίτιμος καθηγητής αυτή τη στιγμή στο ΕΚΠΑ, στη νομική σχολή, σε ό,τι αφορά το διεθνές δίκαιο. Από εκεί και πέρα όμως αντιλαμβάνεσαι, όταν λέει ο Ροζάκης ότι κάνοντας αυτά η χώρα μας εκχώρησε πολύτιμα δικαιώματα κυριαρχικά έναντι της Τουρκίας, αντιλαμβάνεστε επομένως εδώ τι ακριβώς έχει συμβεί και πόσο ιδιολυσταίνουμε στα θέματα της εξωτερικής πολιτικής. Επομένως, υπάρχει... Εγώ να θυμίσω σε αυτό, Θεοδώρα, συγγνώμη για τη διακοπή, να θυμίσω ότι στην συζήτηση που κάναμε με τον Σάντρο είπε ξεκάθαρα όχι στην ένταξη της Τουρκίας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, κάτι το οποίο εγώ δεν το έχω ακούσει από τους Γερμανούς και τους σοσιαλιστές, το Λαϊκό Κόμμα κτλ. Και νομίζω ότι είναι μια στάση που μας βοηθάει σε όλα αυτά τα ζητήματα. Τώρα, όσον αφορά για το Ουκρανικό, στο Ουκρανικό, προφανώς και πρέπει να υπάρξει στήριξη στην Ουκρανία απέναντι σε μια παράνομη επέμβαση που έκανε η Ρωσία. Από εκεί και πέρα όμως, δεν μπορεί η Ευρωπαϊκή Ένωση να αναλάβει το στρατιωτικό ρόλο εκεί. Ξέρετε ότι εδώ και καιρό προσωπικά είμαι ενάντια στην αποστολή στρατιωτικού εξοπλισμού από την Ελλάδα. Έχουμε χάσει μάλλον... Άρα είναι στην... Είχαμε ένα μικρό κενό στη σύνδεση, Στέφανε. Με παίρνουν τηλέφωνο, ρε παιδιά. Με παίρνουν τηλέφωνο. Είναι αυτό το πρόβλημα του Space, δυστυχώς. Είναι το πρόβλημα του Space. Τέλος πάντων, πολύ γρήγορα δεν μπορούμε να στείλουμε στρατιωτικό εξοπλισμό στην Ουκρανία ως Ελλάδα. Πρώτον. Δεύτερον, διαφωνώ κάθετα με την στρατιωτική εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ουκρανία. Τρίτον, προφανώς πρέπει να συνεχιστεί να υπάρχει στήριξη επί ειρηνευτικής βάσης και ανθρωπιστικής βάσης και γενικότερα στήριξη στην άμυνα της Ουκρανίας. Αλλά συγχρόνως, εάν οι καταστάσεις είναι τέτοιες που υπάρχει μια εκεχηρία με την συμβολή των Ηνωμένων Πολιτειών, δεν νομίζω ότι θα ήταν θετικό για την Ευρωπαϊκή Ένωση να παρίστανε ότι την ωφελεί μια σύραξη μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας στο διηνεκές. Νομίζω ότι πρέπει να είμαστε ρεαλιστές
για την δική μας άμυνα, όπως είπα, για τα εδάφη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όσο και να είναι επίπονο το γεγονός ότι έχει υπάρξει μια παράνομη, όπως είπα, στρατιωτική επέμβαση της Ρωσίας στο ουκρανικό έδαφος. Η τελευταία ερώτηση που έχει μείνει έχει να κάνει πάλι με την εξωτερική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε σχέση με το Ευρωπαϊκό Δημοκρατικό Κόμμα Ευρωπαίων Δημοκρατών, αν συντάσσεται με την πολιτική Μακρόν και Φοντερ Λάιεν όσον αφορά την επιθετική του στάση κατά της Ρωσίας και της Κίνας. Λοιπόν, κοιτάξτε, το Δημοκρατικό Κόμμα έχει μέλη που στηρίζουν την ευρωπαϊκή αυτονομία, αλλά δεν υιοθετεί μονολυθικά την εξωτερική πολιτική αυτή. Και να πω ότι ρητά αναφέρεται ότι δεν είναι κατά των λαών, αλλά των συγκεκριμένων αυταρχικών ηγετών τους. Άρα δεν θεωρεί τη Ρωσία και την Κίνα αντιπάλους στο Δημοκρατικό Κόμμα, αλλά συγχρόνως θεωρεί τις πολιτικές, ειδικά του Πούτιν, προβληματικές και επικίνδυνες. Λοιπόν, αυτό που θέλω να ξέρετε είναι ότι το κίνημα Δημοκρατίας, εάν ενταχθεί, θα έχει τις δικές του θέσεις για την ειρήνη, την ισορροπία και την μη ευθυγράμμιση με στρατιωτικούς πόλους, αλλά νομίζω ότι επαναλαμβάνω ότι ο γερμανικός άξονας έχει δείξει ότι είναι πολύ πιο πόλεμοχαρής από ότι ο γαλλικός άξονας, αλλά και πάλι προφανώς αυτά θα κρυθούν στην πράξη και εμείς θα έχουμε την δικιά μας πολιτική σε αυτά τα ζητήματα και θα προσπαθήσουμε να επηρεάσουμε όσο δυνατόν γίνεται μία πιο, ας το πούμε, προσεκτική προσέγγιση της Ευρώπης, χωρίς να δημιουργεί εξωτερικούς εχθρούς, αλλά χωρίς επίσης να χάνει τις αξίες της, αλλά κυρίως να τις εφαρμόζει εντός Ευρώπης. Αυτό είναι το βασικό. Κυρία Τζάκρη, θέλετε να κάνετε εσείς κάποια παρέμβαση σε σχέση με το τελευταίο ζήτημα και να επιμείνω αφού είναι παρόντες και παρούσες και άλλοι βουλευτές μας, αν θέλουν να ενεργοποιήσουν το μικρόφωνά τους για να κάνουν σχετικές παρεμβάσεις και οι υπόλοιπες. Όχι σε σχέση με το τελευταίο ζήτημα, αλλά αν θέλετε σε σχέση με τα προηγούμενα που έχουν υποθεί, που ρωτήθηκαν. Αν θα μπορούσαμε, για παράδειγμα, αυτά που άκουσα να ρωτιούνται όταν δεν μπορούσα να παρέμβω, αν μπορούμε να διαφοροποιηθούμε σε περίπτωση διαφωνίας. Φυσικά και μπορούμε, γιατί η συμπόρευσή μας σε μια πολιτική ευρωπαϊκή οικογένεια δεν μας υποχρεώνει να αποδεχτούμε λύσεις με τις οποίες διαφωνούμε. Δεν είναι αναγκαίο να συμφωνεί σε όλα, όπως δεν συμφωνούν σε όλα όλοι αυτοί που έχουν ενταχθεί ήδη σε ευρωπαϊκές οικογένειες πολιτικές. Ας πούμε, για παράδειγμα, ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ συμφωνούσε με όλα όσα έλεγε το ΛΕΦΤ και διαφοροποιήθηκε πολλές φορές από αυτό. Ούτε το ΠΑΣΟΚ συμφωνεί με όλα όσα λέει το ΠΕΣ και πολλές φορές διαφοροποιήθηκε με αυτό. Εμείς θα εστιάσουμε και θα αναδείξουμε τον προγραμματικό μας λόγο που είναι χρήσιμος και στο Ευρωπαϊκό Δημοκρατικό Κόμμα και στο Ευρωπαϊκό Γίγνεσθε. Διόλου δεν δεσμευόμαστε επειδή εκ των πραγμάτων δεν συμμετέχουμε ήδη σε ψηφοφορίες, έτσι, δεν έχουμε ευρωβουλευτή, δεν έχουμε εκλεγμένους βουλευτές αυτή τη στιγμή. Εμείς θα προσπαθήσουμε με ειλικρίνεια να πείσουμε για την ορθότητα των δικών μας θέσεων και όπου διαφωνούμε θα το λέμε. Και όπως είπα και στην εισήγησή μου, στις επόμενες προεκλογές, όταν έχουμε τη δική μας ευρωπαϊκή εκπροσώπηση, θα αποτιμήσουμε, όπως είπε και ο Πρόεδρος, το θετικό ή το αρνητικό της συμπορευσής μας στο Ευρωπαϊκό Δημοκρατικό Κόμμα και τα μέλη μας αμοστοδημοκρατικά, όπως κάνουμε και τώρα. Θα αποφασίσουν οριστικά για το σε ποια ευρωπαϊκή οικογένεια του τότε, γιατί μπορεί τα πράγματα να έχουν αλλάξει ριζικά. Είδατε πώς αλλάζει ο κόσμος από στιγμή στη στιγμή μέσα σε μόλις 5 μέρες. Θα πρέπει τότε να ανήκουμε. Από εκεί πέρα, αν μπορούμε να άρουμε την ένταξή μας στο ΕΔΚΟΥ, φυσικά και προφανώς. Εδώ εισηγούμαστε να προωθήσουμε την πολιτική μας για την ευρωπαϊκή νομοθέτηση στο Ευρωκοινοβούλιο. Και τα μέλη μας δεν θα μπορούν να βάλουν τέτοιο θέμα, προφανώς και θα μπορούν. Και θέλω να βάλω λίγο το θέμα που είναι πολύ σημαντικό και ταυτοτικό. Αυτό που ρωτήσατε, με ποιον τρόπο θα διαβλεπτούν οι αριστερές αξίες μας μετά την ένταξη στο ΕΔΟΚΟΥ. Κοιτάξτε να δείτε. Είπα ήδη τι εκπροσωπούμε εμείς και έχω απαντήσει ήδη τι έχουμε απαντήσει συλλογικά, ότι είναι αριστερό για μας κόμμα. Δηλαδή, θα πρέπει αυτό να μην το ξεχνάμε ποτέ και το λέει η διακήρυξή μας, έτσι. Δεν πρέπει να το ξεχνούμε ποτέ αυτό. Θα πρέπει να μην ξεχνούμε ότι θέλω να αποσαφηνίσω 2-3 πράγματα.
Τι είναι το κίνημα Δημοκρατίας? Είναι ένα κόμμα πρώτα απ' όλα αριστερής ηθικής και αριστερών αξιών και πιο φιλελεύθερης και προωθημένης οικονομικής και φορολογικής πολιτικής. Γιατί η χώρα μας αντιμετωπίζει την πρόκληση της επαναφοράς της σε μια τροχιά πραγματικής ανάπτυξης. Και αυτό δεν απαντάται ούτε με τις αριστερίστικες φορολογικές ιδεολειψίες και πολύ περισσότερο δεν απαντάται με την κερδοσκοπική πολιτική της νεοφιλελεύθερης συνταγής Μητσοτάκη. Είναι άλλο πράγμα να είμαστε σκληροί πολέμοι της διαφθοράς και της αδιαφάνειας και άλλο πράγμα να λέμε ότι είμαστε αριστεροί επειδή θέλουμε να γίνουμε συνεταίροι στην τσέπη του Έλληνα. Και δεν μιλάμε για τα τζάκια, μιλάμε για τον κόσμο της εργασίας, της πραγματικής εργασίας. Σήμερα, να σας πω ένα μικρό παράδειγμα. Συναντήθηκα με έναν επαγγελματία, ο οποίος, επειδή κάνει το έγκλημα σε αυτή τη χώρα να δηλώνει 50.000 ευρώ το χρόνο, φορολογείται με φορολογικό συντελεστή 45%, συν οι ασφαλιστικές του εισφορές, συν και το γνωρίζετε. Είναι αυτό συνταγή για να βγούμε από την κρίση? Να είμαστε καθαροί. Αριστερά στην πράξη σημαίνει κοινωνική δικαιοσύνη και κοινωνική δικαιοσύνη δεν μπορεί να υπάρξει με άδικη φορολόγηση κατά πάντων, δηλαδή να εξωθεί ουσιαστικά το κράτος, να γίνονται οι πολίτες φοροφυγάδες. Είναι λοιπόν το κίνημα Δημοκρατίας ένα κόμμα με αριστερές αρχές που την ίδια στιγμή θέλει να απελευθερώσει όλες αυτές τις παραγωγικές δυνάμεις του τόπου, γιατί σε λίγο, σε αυτή τη χώρα, αν συνεχίσουμε από τις συνταγές και τις ιδεολειψίες του χθες, θα μείνουμε κάτι λίγοι κάτοικοι, τα παιδιά μας θα φεύγουν στο εξωτερικό και δεν θα παράγουμε τίποτα μα τίποτα απολύτως. Αυτός είναι ακριβώς αυτό που λέμε ο αριστερός, ας το πω κατά αυτή την έννοια, για να μην παραξηγηθώ, φιλελευθερισμός, έτσι, η αγάπη δηλαδή προς τις ελευθερίες. Αυτό είναι η ταυτότητά μας και ξέρετε, αν θέλει κάποιος πολύ εύκολα να δει πού συμφωνούμε και πού διαφωνούμε με τους Ευρωπαίους Δημοκράτες, δεν έχει παρά το εξής, να κρατήσει στο ένα του χέρι την ιδρυτική μας διακήρυξη και να τη διαβάσει και στο άλλο χέρι τις θέσεις του Ευρωπαϊκού Δημοκρατικού Κόμματος. Εύκολα μπορείτε επομένως να διαπιστώσετε πού συμφωνούμε και πού διαφωνούμε. Εμείς ανοίξαμε μια διαβούλευση. Όταν σας είπα, το ξαναλέω, σε 5 μέρες έχει συγκλονιστεί ο πλανήτης, τι μπορεί να συμβεί σε ένα μήνα? Εκατοντάδες πράγματα. Αυτή τη στιγμή δεν μπορούμε να λείπουμε από το ευρωπαϊκό κάδρο. Κρατάμε αυτά στα οποία συμπλέουμε και μπορούμε να συμπορευτούμε με το Ευρωπαϊκό Δημοκρατικό Κόμμα και αφήνουμε πίσω όλα αυτά με τα οποία διαφωνούμε, έτσι, και ο καθένας θα κάνει την πολιτική του πάνω σε αυτό και πώς θα προσπαθήσουμε και να τους πείσουμε για τη δική μας θέση που πιστεύουμε ότι είναι η ορθή θέση στο προκείμενο θέμα. Ήταν κάποιες παρεμβάσεις και κάποιες ερωτήσεις που ρωτήθηκαν νωρίτερα και δεν μπορούσα να παρέμβω. Όμως νομίζω ότι έπρεπε να το διευκρινίσουμε αυτό για να μην υπάρχουν, αν θέλετε, σκιές και για να μην υπάρχουν, πώς να το πω κατά αυτή την έννοια, να μην υπάρχουν ασαφείς θεωρήσεις πάνω στο τι ακριβώς κάνουμε με την απόφαση αυτή, την οποία την παίρνουμε όμως δημοκρατικά, όπως και όλα βέβαια στο κόμμα μας, έτσι. Αυτό. Είναι μαζί μας και η κυρία Χριστίδου. Κυρία Χριστίδου, ακούσατε ήδη ερωτήσεις που τέθηκαν όπως προέκυψαν από τους προβληματισμούς των μελών μας. Μία τοποθέτηση και από εσάς και απαντήσεις σε αυτά τα ερωτήματα θα θέλαμε. Καλησπέρα, ακούγομαι? Ναι, κανονικότατα. Ωραία, χαίρομαι πολύ. Ευχαριστώ πολύ για το βήμα που μου δίνετε. Τα πράγματα είναι πολύ απλά και για να εισφέρω στην εξαιρετική συζήτηση έτσι όπως έγινε μέχρι στιγμής και στα ερωτήματα, τα οποία είναι πολύ εύλογα και έχουν προβληματίσει όλους μας, έτσι. Εγώ εκτιμώ ότι η ένταξη του κινήματος στο EPD ενδεχομένως θα μπορούσε να αποτελέσει ένα βήμα στρατηγικής αναβάθμισης στο ευρωπαϊκό πολιτικό πεδίο, κάτι που το χρειαζόμαστε ως νέο κίνημα, ως νέο κόμμα, και συμπληρωματικά χρειαζόμαστε διεθνή ερίσματα. Χρειαζόμαστε ενίσχυση στην πολιτική μας επιρροή. Ως εκ τούτου, 2 ερωτήματα προκύπτουν. Το ένα είναι, και προκύπτουν και από τα ερωτήματα που ετέθησαν από τους ακροατές εδώ στο Space. 2 είναι τα ερωτήματα. Το πρώτο είναι αν η ιδεολογική ταυτότητα και οι προγραμματικές θέσεις του κινήματός μας ευθυγραμμίζονται ουσιαστικά με το προφίλ που έχει διαμορφωθεί μέχρι στιγμής, με το προφίλ του EPD, ή και το δεύτερο ερώτημα είναι αν πρόκειται για μια συγκυριακή συμμαχία εν ώψη
ευρύτερων πολιτικών εξελίξεων και δεδομένων. Εκτιμώ ότι η απάντηση σε αυτά τα δύο ερωτήματα είναι και στα δύο θετική. Δηλαδή, έτσι όπως μας εξήγησε ο ιδρυτής του κινήματος, ο πρόεδρος μας, ο Στέφανος Κασελάκης, όπως μας εξήγησε νωρίτερα, πράγματι, σε πολλά σημεία υπάρχει ιδεολογική ταύτιση, σε πολλά σημεία. Σαφώς υπάρχουν και διαφωνίες, αλλά από την εμπειρία μας όλες και όλοι έχουμε καταλάβει ότι ποτέ δεν υπάρχει απόλυτη ταύτιση σε τίποτα. Όλα είναι θέμα προτεραιοτήτων. Αν λοιπόν... Εκτός αν είσαι η Κεντρική Επιτροπή του ΣΥΡΙΖΑ. Λοιπόν, αν πρόκειται να απαντήσουμε στο δεύτερο ερώτημα που έχει να κάνει με τη συγκυριακή συμμαχία εν ώψη ευρύτερων πολιτικών εξελίξεων και εννοώ τα ζητήματα που έχουν να κάνουν με το έγκλημα των τεμπών, τότε είναι επίσης θετικό είναι θετική η απάντηση και στο πρώτο ερώτημα και στο δεύτερο. Και είναι πάρα πολύ χρήσιμο να έχουμε, όπως πολύ σωστά προανέφερε και ο Πρόεδρος και η Θοδωρή Τζάκρη, είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε συμμάχους σε αυτή τη φάση. Διότι βρισκόμαστε σε μια Ευρώπη που αντί, για παράδειγμα, να ανοίξει μια σοβαρή συζήτηση για τις δικές της στρεβλώσεις, τις επιδοτήσεις, τις ανισότητες ανάμεσα στον Ευρωπαϊκό Βορρά και στον Νότο, συνήθως οι ευρωπαϊκές ηγεσίες επιλέγουν τη γνωστή υποκριτική γραμμή. Ό,τι κάνουν οι άλλοι είναι λάθος και ό,τι κάνει η ευρωπαϊκή ελίτ, γιατί η ελίτ αποφασίζει, είναι το σωστό. Και δεν μπορούμε να παραβλέψουμε το γεγονός ότι η Ελλάδα μέσα σε αυτό το πλαίσιο, στην υπάρχουσα Ευρώπη, που βρίσκεται, σε τι φάση βρίσκεται. Μια Ελλάδα που όλα τα προηγούμενα χρόνια με όλες τις προηγούμενες ευρωπαϊκές ηγεσίες βρίσκεται στο περιθώριο. Μια Ελλάδα που όπως πολύ σωστά έχει τονίσει επανειλημμένα ο Πρόεδρος, δεν αξιοποιεί τον ενεργειακό της πλούτο, δεν υπερασπίζεται την αγροτική της παραγωγή, σε καμία περίπτωση δεν επενδύει σε επανεκκίνηση της βιομηχανίας. Με λίγα λόγια, δεν κάνει τίποτα από όσα χρειάζεται για να στηθεί πραγματικά στα πόδια της. Και αυτό είναι κάτι το οποίο πρέπει να αλλάξει. Άρα, σε μια συγκυρία που, έτσι όπως βρισκόμαστε τώρα, όπου η Ευρώπη αναζητά ισορροπίες πολύ λεπτές ανάμεσα στη δημοκρατία και την κοινωνική συνοχή, ανάμεσα στην πολιτική αυτονομία των κρατών και την εθνική τους κυριαρχία, η παρουσία του κινήματός μας εντός του EPD ίσως μπορεί να προσδώσει και μία νέα πνοή. Είμαστε νέο κίνημα, είμαστε νέα προσπάθεια, είμαστε νέος πολιτικός σχηματισμός και μπορούμε να δώσουμε κι εμείς με τις δυνάμεις μας μία νέα πνοή στη συζήτηση για ένα πιο δίκαιο, πιο συμμετοχικό, πιο λαϊκό, πιο πολιτικά νομιμοποιημένο, αν θέλετε, ευρωπαϊκό οικοδόμημα. Ως εκ τούτου, για να μην σας κουράζω, δεν θέλουμε, εκτιμώ, να είμαστε στην απομόνωση και σε δυνάμεις που με τις πολιτικές τους επιλογές όλο το προηγούμενο διάστημα, ευρωπαϊκές δυνάμεις, ενώ για τα υπόλοιπα ευρωπαϊκά κόμματα έχουν τεθεί από μόνα τους στην απομόνωση. Θέλουμε να είμαστε δυνατοί, ώστε να μπορούμε να μιλάμε πραγματικά, να έχουμε φωνή για την ασφάλεια των Ελλήνων πολιτών. Και ασφάλεια δεν μιλάω μόνο με την στενή της έννοια, αλλά και με την ευρεία έννοια. Ασφάλεια είναι να μπορείς να βγάλεις το μήνα, ασφάλεια είναι να έχεις ένα σπίτι, ασφάλεια είναι και τέτοια πράγματα, να έχεις εργασία. Να μπορούμε να μιλάμε, να έχουμε φωνή για την κοινωνική δικαιοσύνη και να μπορούμε να είμαστε σε ένα σχηματισμό, σε ένα πολιτικό σχηματισμό, ο οποίος θα αντιλαμβάνεται την κοινωνική δικαιοσύνη ως μια έκφραση ενός λαού, που στην περίπτωσή μας εδώ δεν ζητάμε ελεημοσύνη από κανέναν, αλλά πολύ απλά δικαιούμαστε να ζούμε από την αξιοσύνη μας, από την προσπάθειά μας, από τον πλούτο μας και από τον κόπο μας.
Δαλία, θέλω να σας αποχαιρετήσω γιατί είμαι στην πτήση αυτή τη στιγμή και μου φωνάζουν. Αυτό ήθελα να πω. Και ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ γιατί συμφωνώ απόλυτα με αυτό το οποίο λες και με το πώς το έθεσες. Εγώ αυτό που μπορώ να σας πω είναι ότι αισθάνομαι καλά για την σχέση που έχει καλλιεργηθεί. Νομίζω θα δείτε μια σημαντική στήριξη και επένδυση από αυτούς τους ανθρώπους σε εμάς που θα μας βοηθήσει. Προφανώς υπάρχουν στιγμές που πρέπει να παίρνονται αποφάσεις πιο γρήγορα επειδή υπάρχουν διακυβεύματα και καμιά φορά γίνονται αυτεκληρούμενη προφητεία. Να ξέρετε ότι και η έλλειψη απόφασης είναι απόφαση. In action is an action. Λοιπόν, άρα εμείς αυτή τη στιγμή καλούμαστε να πάρουμε μία απόφαση μπροστά από τις εξελίξεις. Το εάν αυτή θα ευωδώσει και θα εκπληρώσει τις προσδοκίες σας, θα φανεί. Εγώ είμαι πολύ αισιόδοξος ότι θα μείνετε πολύ ικανοποιημένοι και γι' αυτό σας ζητώ να εμπιστευτείτε τη σχέση που έχει χτιστεί, τις αξίες που έχετε δει, το γεγονός ότι κάνουμε μια διαβούλευση αντί να παίρνονται αποφάσεις σε μια κλειστή αίθουσα, το ότι υπάρχουν τεκμήρια, ότι υπάρχουν αποδεκτικά και από εκεί και από το YouTube που κάναμε και από τα μανιφέστα κτλ. Και από εκεί και πέρα, όπως είπα, πρέπει να πάρουμε μια απόφαση για ενεργητική. Πρέπει να καθίσω. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή σας και την εμπιστοσύνη σας και σας αφήνω στα καλά χέρια των υπολείπων και να ξέρετε ότι συνεχίζουμε με πίστη απέναντι σε πολλές πιέσεις, αλλά η αλήθεια θα λάμψει αργά γρήγορα. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Και εμείς να σας ευχαριστήσουμε με τη σειρά μας, Πρόεδρε. Δόθηκαν απαντήσεις σε βασικές ερωτήσεις όπως έφτασαν στο κίνημα Δημοκρατίας από τους προβληματισμούς που έθεσαν τα μέλη μας. Επιλογικά, αν θέλουν οι δύο βουλεύτριές μας, η Θεοδόρα Ιτζάκρη και η Ραλία η Χριστίδου, να κλείσουν αυτήν την όμορφη ανοιχτή συζήτηση που ξεκινήσαμε σήμερα με ανοιχτά μικρόφωνα, οπότε με τη σειρά που θέλετε, αγαπητές κυρίες, έναν επίλογο. Μου επιτρέπεις να πω κάτι, Γιάννη, που έχει σχέση με αυτό που συζητήθηκε προηγουμένως, έτσι. Ας πούμε, για παράδειγμα, ένα από τα ερωτήματα ήταν γιατί συνεργαζόμαστε μάλλον με τους Ευρωπαίους Δημοκράτες και δεν συνεργαζόμαστε με τους Πράσινους και Αριστεράς. Και θα σας πω κάτι από μια εμπειρία που είχα πρόσφατα. Το Σάββατο με τον Πρόεδρο παραστήκαμε στο συνέδριο ενός, κόμματος που ανήκει στην οικογένεια των Πρασίνων, θα πω έτσι κατά αυτή την έννοια. Ξέρετε, τα ζητήματα που τους απασχόλησαν ήταν σχεδόν μονοθεματικά. Ήταν το θέμα της πράσινης οικονομίας και ανάπτυξης, το θέμα της κλιματικής αλλαγής ή, αν θέλετε, και κάποια από τα δικαιώματα. Κοιτάξτε, υπό τις σημερινές συνθήκες, εμείς θέλουμε να ανήκουμε σε μια ευρωπαϊκή οικογένεια που να προσεγγίζει λίγο πιο σφαιρικά όλα τα ζητήματα. Και στην οικονομία, και στην ευρωπαϊκή ενοποίηση, και στην άμυνα, και στο μεταναστευτικό, και σε πάρα πολλούς ακόμη τομείς πολιτικής, και όχι μόνο αυτά που σας είπα προηγουμένως, σχεδόν ως μονοκαλλιέργεια. Επομένως, το Ευρωπαϊκό Δημοκρατικό Κόμμα έχει μια πιο ολιστική προσέγγιση, όσο και αν συμφωνούμε ή διαφωνούμε στα επιμέρους ζητήματα. Αυτά τα φίξαμε, νομίζω, και είμαστε ξεκάθαροι. Και όπως και πριν, έχει και πια μια, ακόμη μεγαλύτερη επιρροή όσον αφορά τα ζητήματα αυτά, τα οποία πρέπει να μας απασχολούν. Από εκεί πέρα, σε ό,τι αφορά το ζήτημα για το θέμα που τέθηκε για τα θέματα τι άλλο τέθηκε, Γιάννη, ως ερώτημα, θυμάμαι στα αρχικά. Είπατε κάτι Είχαμε θέματα με την ταύτιση των απόψεων του μανιφέστου του Ευρωπαϊκού Δημοκρατικού Κόμματος και της ιδρυτικής μας διακήρυξης. Ιδεολογικά θέματα θέσαμε σε σχέση με το αριστερά και το αν ένα ευρωπαϊκό... Νομίζω ότι σε αυτό και απαντήσαμε. Πάντως, σίγουρα, και για να το κλείσουμε, ας πούμε, και από την πλευρά μου, δεν μπορούμε να παραμείνουμε τη στιγμή που εμείς αυτή τη στιγμή πρωταγωνιστούμε στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, όσο και αν δεν έχουμε τα τυπικά χαρακτηριστικά της κοινωνικής ομάδας. Δεν μπορούμε να παραμείνουμε αμήχανοι και αφανείς στο ευρωπαϊκό γίγνεσθε, επειδή δεν έχουμε κανέναν ευρωβουλευτή. Άρα πρέπει να βρούμε ευρωπαϊκή συμπόρευση και συμμαχία.
με κάποια υπαρκτή ευρωπαϊκή οικογένεια, όπως είπα. Και όπως είπα, εξήγησα με ποιους πρέπει να πάμε και ποιους πρέπει να αφήσουμε. Και, εν πάση περιπτώσει, στο ερώτημα γιατί τώρα και γιατί με αυτούς, στο γιατί τώρα η απάντηση είναι ότι για όλα όσα συμβαίνουν, το κίνημα Δημοκρατίας έχει παράξει πολιτική που σήμερα είναι επίκαιρη και αναγκαία και δεν μπορούμε να την κλείσουμε σε ένα σιρτάρι για τα επόμενα 4 χρόνια. Το γιατί με αυτούς το απαντήσαμε ξεκάθαρα. Γιατί σε πολλά διαφωνούμε, σε πολλά συμφωνούμε, αλλά με αυτούς μπορούμε να συμπορευτούμε σήμερα, χωρίς να κοιτάμε την πλάτη μας και να στεκόμαστε κολλημένοι σε ένα τοίχο για να φυλαχτούμε και έτσι να έχουμε τη δυνατότητα να προχωράμε μόνο μπροστά, χτίζοντας από κοινού πολιτικές. Αυτό νομίζω ότι πρέπει να είναι το μήνυμα της σημερινής βραδιάς, όχι της απόλυτης συντάφτισης, το γεγονότος της αμοιβαίας ανάγκης για μια ευρωπαϊκή συμπόρευση, το οποίο γεγονός θα αποβεί αμοιβαία αποφελές και για μας, αλλά και για την ευρωπαϊκή οικογένεια στην οποία επιδιώκουμε να ενταχθούμε. Αυτό από μένα ως κατακλείδα. Ευχαριστούμε πολύ. Κυρία Χριστίδου, έναν επίλογο, μια κατακλείδα και από εσάς. Σε ευχαριστώ, Γιάννη. Ραλία με λένε. Τίποτα. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο. Καληνύχτα από μένα και ο κόσμος που μας ακούει να μπει αρχικά και να ψηφίσει. Για μένα αυτό είναι το σημαντικότερο, να υπάρχει συμμετοχή και ό,τι αποφασιστεί θα είναι σεβαστό. Ευχαριστώ πολύ. Καλό βράδυ. Χρήσιμη και υπενθύμηση. Ελένη, νομίζω ότι κάπου εδώ πρέπει να κλείσουμε και να αποχαιρετήσουμε και τους ακροατές και τις ακροάτριές μας. Επειδή μπήκες λίγο πιο αργά στο μικρόφωνο σου, θέλεις να δώσεις μια καλή νύχτα εσύ? Ελένη, μας ακούς? Μην μου πεις ότι δεν είσαι συνδεδεμένη και εσύ το μικρόφωνο σου. Όχι, εδώ είμαι. Τέλεια. Να καληνυχτήσω και από την πλευρά μου. Ευχαριστούμε όλους όσους έδειξαν το ενδιαφέρον τους για το ζήτημα και μοιράστηκαν μαζί μας τις ερωτήσεις τους. Ελπίζουμε να απαντήθηκαν οι περισσότερες από αυτές. Και να θυμίσουμε ότι μέχρι αύριο στις 23:59 συνεχίζουμε να ψηφίζουμε σε σχέση με την εισήγηση που έκανε ο Στέφανος Κασελάκης σε όλα τα μέλη. Καλό βράδυ, καλή αρχή. Καλό βράδυ σε όλους και ευχαριστούμε για τη δυνατότητα που μας δώσατε. Καλό βράδυ. Γεια σας. Καλό βράδυ.